Καλώς ήρθατε εδώ στο κανάλι μου στο YouTube. Εδώ που κάθε εβδομάδα σας δίνω πολλές ιδέες διακόσμησης, λύσεις για το σπίτι, tips και όλα αυτά που αγαπάτε τόσο πολύ. Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα πολύ σημαντικό διακοσμητικό στοιχείο του καθιστικού που είναι το coffee table, δηλαδή το τραπεζάκι του καθιστικού. Ξέρετε ότι ανάλογα με τα αντικείμενα και τον τρόπο που τα τοποθετείτε πάνω του μπορείτε κυριολεκτικά να αλλάξετε την αισθητική του χώρου. Σήμερα θα δούμε λοιπόν μαζί τις πιο ξεχωριστές ιδέες για να έχετε τα πιο όμορφα, τα πιο ιδιαίτερα τραπεζάκια στο καθιστικό και τα βοηθητικά τραπεζάκια. Ακολουθήστε αυτά που θα δείτε σήμερα και θα έχετε ένα επαγγελματικό αποτέλεσμα. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε. Ένας πολύ ωραίος τρόπος για να διακοσμήσετε το τραπέζι του σαλονιού είναι να κάνετε ένα δυνατό statement. Να τοποθετήσετε δηλαδή επάνω του ένα ιδιαίτερο αντικείμενο πρόταση. Ένα statement αντικείμενο θα αναδείξει σίγουρα το τραπέζι του καθιστικού. Εάν επιλέξετε να κάνετε μια τέτοια γενναία δήλωση, τότε μπορείτε να βάλετε ένα μεγάλο βάζο, μπορείτε να βάλετε πολύ ογκώδη κυροπήγια, μια τεράστια πιατέλα, ακόμα και ένα μέτριου μεγέθους εργοτέχνης. Γύρω από αυτό δεν χρειάζονται πολλά. Μπορείτε να τοποθετήσετε αυτά τα αντικείμενα πάνω σε ένα δίσκο, μπορεί και όχι, και το πολύ απέναντι ή δίπλα του να τοποθετήσετε ένα πολύ μικρότερο αλλά όμορφο κυροπήγιο. Το άλλο που μπορείτε να κάνετε και που το έχουμε δει πολλές φορές αλλά είναι πάντα πολύ εντυπωσιακό και πολύ όμορφο είναι μία σύνθεση μέσα σε έναν δίσκο. Αυτό εδώ πέρα το τραπεζάκι με το δίσκο μπορεί να σταθεί πολύ όμορφα από μόνο του και θα φτιάξει μια πολύ ωραία γωνιά, μια πολύ ωραία λεπτομέρεια στο σπίτι, όμως θα μπορούσατε να πάρετε ακριβώς αυτό το δίσκο όπως είναι και να το τοποθετήσετε πάνω στο τραπέζι. Ο δίσκος, εκτός από το ότι συμμετέχει στη διακόσμηση, σας βοηθά να οριοθετήσετε το σημείο που θα διακοσμήσετε. Είναι πολύ πιο όμορφα τα διακοσμητικά, τα βιβλία, τα κεριά, όλα αυτά που θέλετε να τοποθετήσετε πάνω σε μία επιφάνεια να βρίσκονται μέσα στην περιοχή ενός δίσκου. Δείχνουν αμέσως πιο μαζεμένα και πιο κομψά. Δεν θέλω να γεμίζετε υπερβολικά τους δίσκους και να μην επιλέγετε τα αντικείμενα που θα βάλετε μέσα να είναι όλα στην ίδια κλίμακα, δηλαδή να έχουν το ίδιο μέγεθος. Ο δίσκος σας θα δείχνει πολύ πιο όμορφος αν μέσα του υπάρχουν αντικείμενα με διαφορετικό μέγεθος και πολύ σημαντικό διαφορετικό ύψος. Εάν θέλετε να το πάτε ακόμα παρακάτω, αντί για δίσκο, χρησιμοποιήστε έναν καθρέφτη. Αυτός εδώ ο καθρέφτης είναι κανονικός καθρέφτης τοίχου. Αλλά εσείς μπορείτε να επιλέξετε και ένα σκέτο κομμάτι καθρέφτη, το οποίο γύρω-γύρω δεν θα έχει πλαίσιο. Αν και να σας πω την αλήθεια μου, με ένα ωραίο πλαίσιο είναι ακόμα πιο εντυπωσιακή αυτή η πρόταση. Αυτή η λύση λοιπόν είναι ιδανική για να δώσετε περισσότερο φως και περισσότερη λάμψη στο τραπέζι σας και είναι και πολύ εντυπωσιακή. Συνδυάστε τον δίσκο με διακοσμητικά αντικείμενα που να έχουν λίγη λάμψη και με βιβλία. Εάν δε βρείτε κυροπήγια που να έχουν και λίγη λάμψη, τότε το αποτέλεσμα θα είναι εξαιρετικό και πάμε σε αυτήν ακριβώς τη συμβουλή. Πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα κεντρικό κομμάτι στο τραπέζι μας, το οποίο να είναι μια πανέμορφη σύνθεση από κεριά. Τίποτα δεν θα δείξει πιο όμορφο μέσα σε έναν δίσκο από καθρέφτη από πολύ εντυπωσιακά κυροπήγια. Και ιδιαίτερα τα γυάλινα κυροπήγια ταιριάζουν πάρα πολύ με τον καθρέφτη. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, δεν χρειάζεται να κάνετε πολλά. Διαλέξτε 2-3 μεγάλα ογκώδη κυροπήγια, γυρίζουμε πίσω στην πρώτη συμβουλή με τα μεγάλα κομμάτια που κάνουν statement, και συνδυάστε τα με 1-2 διακοσμητικά στοιχεία που μπορεί να είναι και λίγο διαφορετικά από ό,τι θα έβλεπες πάνω σε ένα coffee table. Εδώ πέρα, παραδείγματος χάρη, έχουμε το λιχνάρι του Αλαντίν, όχι δεν είναι, αλλά θα μπορούσε και να είναι, και δίπλα μια πολύ ωραία μαύρη σύγχρονη τσαγέρα. Αντισυμβατικό, αλλά πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εάν δεν έχετε ή δεν θέλετε να τοποθετήσετε άλλα στοιχεία, τότε κάντε το εξής ένα. Τοποθετήστε μαζί με τα κεριά και τα κυροπήγια ένα βαζάκι με μερικά φρέσκα λουλούδια. Εάν τα κυροπήγια είναι πολύ μεγάλα, τότε το βαζάκι είναι ωραίο να είναι πιο μικρό. Εάν τα κυροπήγια είναι μικρά, τότε το βαζάκι καλύτερα να είναι μεγαλύτερο.
Τοποθετήστε φυτά εσωτερικού χώρου. Εάν θέλετε να δώσετε ζωή και χρώμα στο καθιστικό σας, χωρίς να προσπαθήσετε και πολύ, τότε η τέλεια και εύκολη λύση για εσάς είναι μερικά φυτά εσωτερικού χώρου σε πολύ όμορφα κασπό. Με τα φυτά πάνω σε ένα τραπέζι, σε έναν δίσκο ή σε ένα βοηθητικό τραπεζάκι, μπορείτε να κάνετε πολλούς συνδυασμούς. Μπορείτε να έχετε ένα φυτό και περισσότερα διακοσμητικά αντικείμενα, δύο εδώ φυτά και διακοσμητικά αντικείμενα ή ακόμα και να το γεμίσετε μόνο με φυτά. Συνδυάστε τα με στιβαγμένα βιβλία, όχι πολλά, 2-3 και κάποια διακοσμητικά αντικείμενα. Παραδείγματος χάρη ένα μπολάκι, κεριά, ένα πολύ ωραίο δοχείο. Εάν αποφασίσετε να τοποθετήσετε κεριά στη σύνθεσή σας, είμαι σίγουρος ότι το ξέρετε αυτό που θα σας πω, αλλά επειδή είμαι πολύ προσεκτικός με την ασφάλεια, να σας πω ότι γενικά πάντα μεγάλη προσοχή στα κεριά. Όταν κάνετε συνθέσεις, αν επιλέξετε μέσα να έχετε κεριά και να τα ανάβετε, τα κεριά είναι για να ανάβουνε, τότε προσέξτε αυτά τα κεριά να μην βρίσκονται δίπλα στα άλλα διακοσμητικά αντικείμενα όπως τα βιβλία ή κάτι άλλο που μπορεί να πάρει φωτιά και φυσικά όχι κοντά στα φυτά. Και τώρα πάμε σε αυτό το τραπεζάκι. Διακοσμήστε μόνο με φυσικά υλικά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο όμορφη δείχνει μια γωνιά στο σπίτι ή ένας δίσκος επάνω στο coffee table μας, ο οποίος θα αποτελείται μόνο από οργανικά υλικά. Μπορείτε να βάλετε πάνω στο τραπέζι σας έναν ξύλινο δίσκο ή ένα λεπτό κομμάτι κορμού. Πάνω σε αυτόν τον κορμό θα τοποθετήσετε φυσικά υλικά όπως κουκουνάρια, ένα ξύλινο μπολ, ξύλινα κυροπήγια, ακόμα και ένα, 2, 3 όμορφα βότσαλα. Εδώ αυτό το τραπεζάκι μας αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει από μόνο του το οργανικό υλικό, έχει ψάθα γύρω-γύρω και ταιριάζει πάρα πολύ για να φτιάξουμε μια όμορφη γωνιά μόνο με οργανικά υλικά. Φυσικά και εδώ μια γωνιά ή έναν δίσκο με οργανικά υλικά θα τον συμπληρώσει τέλεια ένα όμορφο μικρό φυτό και τι καλύτερο από ένα παχύφυτο. Υπάρχουν πολλοί διαφορετικοί και πολύ όμορφοι τρόποι για να στολίσετε τα τραπέζια σας και τα βοηθητικά σας τραπεζάκια. Αυτό που θέλω να κάνετε όμως πάντα, πέρα από αυτά που είπαμε, είναι να προσθέτετε υφές και διάφορα υλικά μεταξύ τους. Στις υφές και τα υλικά ενός χώρου πρέπει να δίνουμε πάντα την προσοχή μας, μιας και βοηθούν στην εξισορρόπηση της διακόσμησης και της αισθητικής. Πάνω στον κάθε δίσκο ή στην κάθε περιοχή θέλω να προσθέτετε διακοσμητικά από διαφορετικά υλικά, όπως μέταλλο, γυαλί, πορσελάνη, βιβλία, χαρτί δηλαδή, ξύλο και άλλα οργανικά υλικά. Αυτό που θα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ είναι η κάθε γωνιά, ο κάθε δίσκος που θα φτιάχνετε να έχει ενδιαφέρον όχι μόνο από τα αντικείμενα που θα έχει πάνω του και από τα χρώματα, αλλά και από τις υφές και τις αντανακλάσεις που κάνει το φως. Επίσης, δεν χρειάζεται να είναι όλα μαζεμένα στο κέντρο ενός τραπεζιού. Αυτή η φιλοσοφία ότι έχουμε ένα τραπέζι και βάζουμε τα διακοσμητικά στοιχεία, τον δίσκο, τη σύνθεση στο κέντρο είναι λίγο ξεπερασμένη. Τα πράγματα τις περισσότερες φορές δείχνουν όμορφα εάν μπουν στην άκρη ή μάλλον κοντά στην άκρη από το κέντρο και δεξιά ή από το κέντρο και αριστερά του τραπεζιού. Εάν το τραπέζι σας είναι κυκλικό, τότε ο δίσκος σας, η σύνθεσή σας μπορεί να είναι πολύ όμορφη στο κέντρο, αλλά επίσης μπορεί να δείξει και πολύ ιδιαίτερη από το κέντρο του και προς τα έξω. Μπορείτε επίσης να χωρίσετε τη διακόσμηση σε δύο σημεία. Για παράδειγμα, από τα αριστερά σε ένα μεγαλύτερο τραπέζι μπορείτε να έχετε μία σύνθεση από κεριά πάνω σε ένα δίσκο και στην άλλη μεριά μπορείτε να έχετε ένα ξύλο, όπως λέγαμε, με οργανικά υλικά. Όπως και να διακοσμήσετε το coffee ή το side table σας όμως, μην ξεχνάτε ότι βρίσκεται στο καθιστικό σας για ένα λόγο. Καλό θα ήταν να μην το γεμίσετε στα διακοσμητικά, εδώ μην με παρεξηγήσετε, απλά ό,τι σας έδειξα σήμερα το έχω τοποθετήσει για να το δείτε πάλι και επίσης θα πρέπει πάντα να υπάρχει αρκετός χώρος πάνω στο τραπέζι για να το χρησιμοποιείτε ανάλογα. Εκτός και αν πρόκειται για ειδικά τραπεζάκια τα οποία είναι φτιαγμένα για να έχουν πάνω τους όμορφα πράγματα και να έχουν συνθέσεις και όχι να τα χρησιμοποιούμε τόσο πολύ. Μην ξεχνάτε ότι πάντα πρέπει να έχουμε οικολογική συνείδηση. Εάν είσαστε έτοιμοι να αγοράσετε, εάν θέλετε να πάρετε νέα διακοσμητικά, τότε αναζητήστε αντικείμενα από βιώσιμα υλικά, όπως μπαμπού, ξύλο, κεραμικό και φυσική πέτρα. Μην ξεχνάτε ότι πάντα στη διακόσμηση είναι πολύ όμορφο σε κάποιες περιοχές, σε κάποιες γωνιές, να επαναχρησιμοποιούμε παλιά αντικείμενα και να τους δίνουμε μία νέα χρήση.
Αυτά και για σήμερα. Ελπίζω να πήρατε πάρα πολλές ιδέες και ακόμα περισσότερο ελπίζω να τις εφαρμόσετε στο δικό σας σπίτι. Θέλω να μου γράψετε σήμερα από όλες τις συνθέσεις ποια σας άρεσε περισσότερο, εσείς με τι διακοσμείτε και πώς διακοσμείτε τα τραπέζια σας και όπως πάντα γράψτε μου τι θέλετε να δείτε από αυτό εδώ το κανάλι. Τι θέλετε να σας πω, τι θέλετε να σας δείξω. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like, θα το χαρώ, θα το ευχαριστηθώ πάρα πολύ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και επίσης να χτυπήσετε αυτό το κουδουνάκι εκεί κάτω, το καλό το κουδουνάκι που κάθε εβδομάδα θα σας ειδοποιεί μόλις ανεβαίνει ένα νέο βίντεο. Θέλω να είστε καλά, να τα περνάτε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας και φυσικά να αγαπάτε και το σπίτι σας. Και μην ξεχνάτε, ό,τι δεν σας αρέσει, αυτή τη φορά θα το πω original, αλλάξτε το. Γεια!